κατάσταση είναι απογοητευτική. Αυτό που βλέπω δεν μπορούσα να το φανταστώ. Όπως δεν μπορούσα να φανταστώ ότι για να πάω να δω το κτήμα μου έπρεπε να μπω σε βάρκα. Οι κόποι μιας ζωής καταστραφήκαν, χαθήκανε με 3-4 μέρες βροχή που υπήρξε. Στεναχώρια μεγάλη. Γιατί τα δέντρα αυτά που βλέπετε τώρα που είναι κάποιες ηλικίες 20 και 30 χρονών, τα μεγαλώνεις από ένα κλωναράκι. Το φυτεύεις και κάθε χρόνο το περιποίησει και μεγαλώνει. Να μπει στην καρποφορία, εκεί άρχισε και βλέπεις ότι οι κόποι αρχίζουν και αποδίδουν και περιμένεις μετά να κάνει παραγωγή για να ζήσεις. Αν δεν βρεθούν χρήματα για να αποζημιωθούν αυτοί οι άνθρωποι για 3 χρόνια μέχρι να μπορέσουν να ξαναφτιάξουν τις ζωές τους, θα έχουμε σοβαρό πρόβλημα.